Yes, yes, to the park. Yes, yes, this is the park tour. Yes. All right, yes. 75. Ακόμα βίντεο βγάζετε. Αγαπητοί αποδότες, κατά την είσοδό σας θα πρέπει να επικυρώνετε την κάρτα ή το εισιτήριό σας. Σας επισημαίνουμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής σας υπάρχει το ενδεχόμενο ελέγχου εισιτηρίων. Οι επιβάτες, σε περίπτωση που δεν διαθέτουν επικυρωμένο έγκυρο εισιτήριο κάρτα, οφείλουν βάσει του νόμου 1214 του 1981 να επιδεικνύουν στον ελεγκτή την αστυνομική του ταυτότητα ή οποιοδήποτε έγγραφο ταυτοπροσωπείας. Σας ευχαριστούμε. Επόμενη στάση, next stop, Ρεχθούρ. Επόμενη στάση, next stop, Μουσείο Ακρόπολης. Επόμενη στάση, next stop, Μακρυγιάννη. Επόμενη στάση, next stop, Σύνταγμα.
Σε Κωσοβάρης. Αγαπητοί αποδότες, κατά την είσοδό σας θα πρέπει να επιδεικνύουν στον ελεγκτή την αστυνομική του ταυτότητα με οποιοδήποτε έγγραφο ταυτοπροσωπείας. Σας ευχαριστούμε. Επόμενη στάση, next stop, Ακαδημία.
Επόμενη στάση, next stop, εμπορικό κέντρο. Στο Google από εκεί που είναι να πάρουν τα βιβλία. 58 λεπτά μετά μέσα τους. Βέβαια, εκείνη 3 λεπτά. 3 λεπτά μετά μάξι. Μπορεί να πέσει και αυτό. Θα γίνει. Επόμενη στάση, next stop, Αραχώβης. Έλα. Έλα λίγο. Επόμενη στάση, next stop, Καλλιδρομή. Strike. Εντάξει, σαν τον Κώστα. Αγαπητοί αποδότες, Δεν ξέρω. Νομίζω απλά σε πάνε τμήμα, αλλά οκ. επόμενη στάση, next stop, Τσιμισκή. Δεν ξέρω. Ελπίζω να μην ξέρω τίποτα. Ήταν ωραίο το experience.
Επόμενη στάση, next stop, Λασκάριος. Μαλάκα, έλαψε τι. Μπορεί να βγει και από το κούδι ένας άστεγμα. Μπορώ να βάλω ένα μαξιλάρι κάτω. Δεν έχουμε διάβασα το μαξιλάρι. Σε Μαρία το Μαλία έκανα. Αλήθεια, έχω ακούσει, δεν ξέρω και εγώ τι δεν έχω. Επόμενη στάση, next stop, Παναθήνια. Ειδικά εμένα που μου λέει πράγματα, κάποιο παλιά έχω ακούσει, εμείς δεν έχω ακούσει. Και εγώ πάει χειρότερα. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι πολύ χειρότερο. Μπορεί να πηγαίνει πολύ χειρότερα. Σίγουρα θα είναι αρκετά που τρέπουν τα πράγματα. Τι αρκετά. Αρκετά που τρέπουν. Εντάξει. Εντάξει, έγινε, αλλά για αυτό. Εντάξει. Νομίζω προλαβαίνω. Νομίζω δεν προλαβαίνεις. Αλλά μπορείς να μην προλάβεις επίθεση για να προλάβεις την απόσταση. Είναι αυτή η επίθεση. Άρα. Δεν ξέρω γιατί είπα. Δεν ξέρω γιατί έλεγε μισή ώρα. Σας πει γι' αυτό. Επόμενη στάση, next stop, Πάλι σε μην αυτό. Δεν μπορώ να γυρίσω και να πάω να βάλω μαζί. Άλλα τρία πλέον. Εγώ άλλο ένα. Ευτυχώς γιατί δεν θα λέω. Γιατί μαμά. επόμενη στάση, next stop, Και ένα που Ήπα. και δύο έξω. Αφού και την άλλη φορά δεν είχε και εγώ. Ότι ήταν κοντά. Αλλά ναι, δεν έγινε τώρα. Εντάξει, όσο καλός τρόπος να είναι, άλλο το πώς είναι κάποιος ένας άνθρωπος, άλλο το πώς είναι κάποιος σε μια σχέση του. Είναι η διαφορά. Γιατί και εσύ ρε φίλε, και στην παρέα, μια παρέα με τις σχέσεις χωρίς να είσαι μαλάκι στην παρέα. Αλλά είσαι μόνο στην παρέα. Απλά μπορεί να είναι λίγο ακατάλληλη, κατάλαβα. Ρε φίλε, είμαι γενικός, δεν μπορώ να κατευθείαν πάω. Είναι ακατάλληλο, δεν είναι Σε ποια στάση κατηγορία. Πλατεία από εδώ. επόμενη στάση, next stop, σταθμός Αμπελόκηπη. Αυτό εδώ κοντά είναι και το παλιό γηπέδο του μπάσκετ. Θα παίξω δεν έπαιζε σε μια μάχη. Θα παίξω μόνο. Σε πήρω μάθα. Φουλ παραλίγο. Είχαμε πάει πίσω παρακαλώ. Είχαμε στο ένα μια νέα μάχη. Έφυγα τη χειρότερη ηλικία. Πάνω πάει και γιατί όταν ήμουν μικρός και έπαιζα στο νέα μάχη. Το προπονητής είχε σε κανόνες ειδικά με ομάδες μεγάλες. Είχε κανονίσει με τον Ολυμπιακό, με τον
Παναθηναϊκό και μετά πήγαμε και κανονίσαμε το μάτι. Αγαπητοί αποβάτες, κατά την είσοδό σας θα πρέπει να επικυρώνετε την κάρτα του εισιτηρίου σας. Σοβαρά μετά το ξαπώνει στο και έβαλε και κάτι και πολύ καλά παιδιά εκεί μέσα. Έπαιζε με στήματα ξεχαρατικά και τέτοια και είχαμε τρεχαρτάρι. Για να μην επισκεφτείς το κεφάλι. Αλλά θα ξεψηλάει. Επόμενη στάση, next stop, Γαλαξίας. Είχε κανονίσει φιλικό και με την ΑΕΚ, κατάλαβε. Δεν σου λέω στοιχειότερη ηλικία, γιατί ήταν την ηλικία που αρχίζεις και μπορείς να δεχτείς. Με το που έφυγα εγώ, άρχισα και έφτανε από την ομάδα μου, άρχισα και έφτανε παιδιά από άλλες ομάδες. Είχαν πάει 3 στον Παναθηναϊκό, ένας όμως πήρε ακόμα στον Παναθηναϊκό. Είχε πάει ένας στον Ολυμπιακό, σίγουρα. Είχε πάει και ένας στην ΑΕΚ. Ήταν επειδή ο Πόσε μας κανόνισε φιλικά στις μεγάλες ομάδες, έβλεπαν παιδιά, ρε παιδί, όπως παίζει και σε έπαιρναν σε ακαδημίες και τέτοια. Έφυγα τη χειρότερη ηλικία, γιατί ειδικά τότε, σκέφτομαι μετά βέβαια, στο μπάσκετ το είχα πάρει υπερβολικά σοβαρά και για την ηλικία μου. Δηλαδή ήμουν από τα παιδιά τα οποία ήμουν φιλικά λογική. Και όχι επειδή ενώ παίζεις εδώ. Έχει πολύ φυσικό ταλέντο. Είναι ένα παιδί από την ομάδα που είχαν πάρει στον Άρη, στον Άρη, στην ομάδα. Επειδή ο τύπος ήταν στα 10, πριν κάτι τελειώσει το Λύκειο. Από τη γυμνάσιο μέχρι το Λύκειο, τώρα δεν ξέρω αν έχει σπουδάσει καλά. Ήταν 1,90, το παλικάρι κάρφωνα, κανονικά. Είχε σουτάρα, ήταν playmaker, μαλάκα ήταν τέλειος παίκτης, ειδικά για τις ηλικίες μας. Και είχαμε πάει Παντελήνη, τα ξεχάσαμε, αλλά και στον έβλεπαν, είδαν το σωματότυπο, είδαν το πώς παίζει και τον είχαμε πάρει στο μετά. Αυτό το λεωφορείο που είμαστε δεν το Δεν μπορείτε να καταλάβετε το οποίο θα και τώρα το μπάσκετ που παίζω κάποιες και το παίζω στο έπαιζα. Ήμουν στην ομάδα, έπαιζα... Επόμενη στάση, next stop, Μιχαλακοπούλου. Και σήματα μας, μάτς τελικού, ξεφερικά, τέτοια, πανελλήνια, όλα μέσα ήταν αυτό. Εσείς μπορεί να το βλέπετε και λέτε, αυτός πως είναι αθλητικό. Τους κερδίζει κάπου. Όχι, εγώ παιδιά τα οποία από πάντα δεν είχαν επαφή γιατί το θέμά τους είναι μόνο σωματικό και τέτοια. Δεν μπορείς, άμα έχεις φτάσει να βρει 20 χρόνια, δεν σου το επιβάλλεις να ξέρει από ένα πράγμα που δεν έχει 20 χρόνια να κάνει. Και όσο πιο μεγάλος είσαι, τόσο πιο δύσκολο μπορεί να μάθεις κάτι. Μπορώ να το καταλάβω. Πες κορυφαίο έτσι και να μπορέσω να γίνει. Γιατί πιστεύεις ότι άλλος σου και έκανε μόνο Muay Thai και δεν είχε επαφή με μπάσκετ και τέτοια. Θα ήξερε να πιάνει την μπάλα και να παίζει με την μπάλα. Δεν μπορεί να Είναι καλό, είναι καλό. την μπάλα δεν είναι. Στην μπάλα δεν θυμάμαι. Την μπάλα ήταν κάκιστα. Αλλά ναι, δεν θυμάμαι, ήταν κάτι τώρα. Ήταν επίπεδο δικό μου. Έκανα λάθος, είναι στην επόμενη στάση. Πάντως, Στρέφει και μπάσκετ. στο κουμπάκι. Δεν μπορώ να πέσω. Α, ναι. Στο κρίκο. Επόμενη στάση, next stop, Νοσοκομείο Πέδων. Ο Γιώργος πήγε να πάρει τα δικά του, να πάρει το Άγγελο. Η χρήση πιστεύω ότι θα μπορεί να σου κάνει μίξη. Γιατί δεν είναι κόκκινη γραμμή και αυτή κόκκινη. Θα πεις ότι δεν σου πετάξει. Πάρτε την έπρεπε. Πάρτε δεν πειράζει τα μίξη. Δεν πεις να σου είναι να πας. Όχι, δεν είναι ψηλό, πάρα δεν είναι κάτι. 200 γράμμα θέλει να δούμε σήμερα. Δεν θα είμαι ήδη έξω πολύ, γιατί έχει κλείσει το φως μου και πάει στα αυτό. Δεν παίρνει φεύγει. Ήρθε έτσι λίγες μέρες. Έχει μπάσκετ. Το μπάσκετ
Επόμενη στάση, next stop, πλατεία Πόδων. Εσύ δεν είσαι το κουτάκι. Θα μπορείς να είναι. Δεν είναι δουλειά, θα σου. Θυμάστε που πήγαινε μέσα από εκεί. Δεν θυμάσαι μη σταματήσει. Δεν ήταν. Αυτός ήταν. Δεν ήσταν μαλάκα που φυγάγαμε από ποδόσφαιρο στο τέλος. Δεν ήταν από εδώ. Κάπου αλλού ήταν. Για ποιο πράγμα. Το ποδόσφαιρο ήταν στο πύρανα ρε. Όταν γυρνάγαμε στο καμπί. Επόμενη στάση, next stop, επόμενη στάση, next stop, Γουβί. Αγαπητοί επιβάτες, κατά την είσοδό σας θα πρέπει να επικυρώνετε την κάρτα ή το εισιτήριό σας. Σας επισημαίνουμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής σας υπάρχει το ενδεχόμενο ελέγχου εισιτηρίου. Οι επιβάτες, σε περίπτωση που δεν διαθέτουν επικυρωμένο έγκυρο εισιτήριο κάρτα, οφείλουν βάσει του νόμου 1214 του 1981 να επιδεικνύουν στον ελεγκτή την αστυνομική τους ταυτότητα ή οποιοδήποτε έγγραφο ταυτοπροσωπείας. Σας ευχαριστούμε. Επόμενη στάση, next stop, Παναγούλη. Επόμενη στάση, next stop, Κοτοπούλη.
Επόμενη στάση, next stop, Τσιτούλα. Επόμενη στάση, next stop, έκτη ζωγράφου. Επόμενη στάση, next stop, έβδομη ζωγράφου. Επόμενη στάση, next stop, όγδοη ζωγράφου. Επόμενη στάση, next stop, ένατη ζωγράφου. Κατά την είσοδό σας θα πρέπει να επικυρώνετε την κάρτα ή το εισιτήριό σας. Σας επισημαίνουμε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής σας υπάρχει το ενδεχόμενο ελέγχου εισιτηριών. Οι επιβάτες, σε περίπτωση που δεν διαθέτουν επικυρωμένο έγκυρο εισιτήριο κάρτα, οφείλουν βάσει του νόμου 1214 του 1981 να επιδεικνύουν στον ελεγκτή την αστυνομική τους ταυτότητα ή οποιοδήποτε έγγραφο ταυτοπροσωπείας. Σας ευχαριστούμε. Επόμενη στάση, next stop, δέκατη ζωγράφου. Εντάξει. Ναι, να σου κοιμήσω, εντάξει, έλα. Σε τι πήγες τώρα? Παθολόγο. Έχεις κόσμο? Τι θες που γράψεις, εντάξει? Επόμενη στάση, next stop, Τόλμα.